Παππού, γιαγιά, καλημέρα. Καλώς τα παιδιά. Καλημέρα. Τι είναι αυτό, γιαγιά? Μαϊντανός. Τι είναι ο μαϊντανός, γιαγιά? Ο μαϊντανός είναι μυρωδικό και κηπευτικό φυτό. Στα αρχαία χρόνια το χρησιμοποιούσαν περισσότερο σαν φάρμακο. Σήμερα το χρησιμοποιούμε κυρίως για να νοστιμεύουμε το φαγητό. Α, ναι! Έχω δει τη μαμά και τον μπαμπά να τον ψιλοκόβουν και να το βάζουν στο φαγητό. Και πότε τον καλλιεργούμε? Μπορούμε να τον φυτέψουμε όλο τον χρόνο και να τον μαζέψουμε κυρίως από τον Μάιο έως τον Νοέμβριο. Τον διατηρούμε στην κατάψυξη και μπορείτε να τον φυτέψετε και εσείς στην πόλη σε μία γλάστρα. Και πώς το καλλιεργούμε? Με πολύ προσοχή. Έχω μια ιδέα, Θανασάκη. Να πάμε στην αποθήκη, να δούμε τι υλικά θα χρειαστούμε για να τον φυτέψουμε και να τον καλλιεργήσουμε. Φύγαμε! Και εμείς θα πάμε στην κουζίνα για να μάθουμε γιατί είναι τόσο χρήσιμος ο μαϊντανός, αλλά και τι να προσέχουμε. Έτσι, Γεωργία? Έγινε, γιαγιά. Λοιπόν, γιαγιά, τι μας δίνει ο μαϊντανός και τον καλλιεργούμε? Έχει αιθέρια έλαια που βοηθούν στην υγεία και των άλλων φυτών και δέντρων, αλλά και στην κατασκευή φαρμάκων σήμερα. Wow! Δηλαδή τον χρησιμοποιούμε όπως οι αρχαίοι και σαν φάρμακο. Φυσικά. Έχει επίσης και φλαβόνες, χρήσιμες και για να προστατευτεί από τα έντομα, αλλά και για την υγεία των ανθρώπων, αφού είναι αντιοξυδοτικές. Έχει και βιταμίνες ο μαϊντανός? Βέβαια, έχει βιταμίνη C και β-καροτίνη. Έτσι ο μαϊντανός βοηθά να αντιμετωπίσουμε τον καρκίνο διαφόρων τύπων, τον διαβήτη, το άσθμα και την αρθρίτιδα. Ακόμα βοηθά στην πίεση, αλλά και στην καλή λειτουργία της καρδιάς. Άρα πρέπει να τρώμε πολύ μαϊντανό. Πρέπει να τρώμε με μέτρο. Σε κάποιες περιπτώσεις μάλιστα χρειάζεται και ελάττωση ή και αποφυγή του. Στις εγγύους, για παράδειγμα. Τι θα χρειαστούμε για να καλλιεργήσουμε σωστά το μαϊντανό, παππού? Λοιπόν, θα χρειαστούμε σπόρους και ένα μικρό φτιαράκι. Επίσης, πρέπει να φροντίσουμε πολύ καλά το χώμα στο οποίο θα φυτέψουμε τους σπόρους. Έτσι, πρέπει να πάρουμε κοπριά, βιολογικό λίπασμα και κομπόστ. Όπα, θα φάμε και κομπόστα? Όχι τέτοια κομπόστα, Θανασάκη. Το κομπόστ είναι μια σύνθεση από αγριόχορτα, πεσμένα φύλλα, ξερά κλαδιά, ακόμα και φλούδες από τα φρούτα που τρώμε. Πάμε λοιπόν. Και πώς φυτεύουμε το μαϊντανό, παππού? Φυτεύουμε τον σπόρο και μετά από 5-6 εβδομάδες τον μεταφυτεύουμε, ενώ φροντίζουμε να έχει απόσταση το ένα φυτό από το άλλο γύρω στα 30 εκατοστά για να έχουν καλό αερισμό. Εκτός αν το βάλεις στη γλάστρα για την πόλη, οπότε είναι μόνο του. Ποτίζουμε με μικρές ποσότητες νερού κάθε 2-3 ημέρες το φθινόπωρο και την άνοιξη και πιο συχνά το καλοκαίρι. Γιατί το καλοκαίρι εξατμίζεται γρήγορα το νερό. Σωστά. Και γι' αυτό, αν φυτέψουμε το μαϊντανό το καλοκαίρι, φροντίζουμε να έχει λίγο, όχι πολύ, σκιά. Και τι εχθρούς έχει ο μαϊντανός, γιαγιά? Κινδυνεύει από μύκητες, μελίγκρα και κάμπιες. Για να τον προστατέψουμε βιολογικά, ψεκάζουμε με διάλειμμα μαγειρικής σόδας και με διάλειμμα τριμμένου πράσινου σαπουνιού. Άντε, να πιούμε το χυμό με μαϊντανό τώρα. Στην υγειά μας. Λοιπόν, υπάρχει κάποια ιστοριούλα για το μαϊντανό? Ναι, βρήκα μία. Ντάνος ο μαϊντανός. Κάποτε, σε ένα παλιό βασίλειο, ζούσε ο Ντάνος ο μαϊντανός. Ήταν ψηλόλιγνος και από το βάρος των φύλων του, το κεφάλι του πήγαινε συνέχεια μπρος πίσω. Ήταν τόσο αστείο το θέαμα που όλοι τον έβλεπαν και γελούσαν. Πού είναι το αστείο? Μπούλινγκ του έκαναν. Όχι μόνο τον κορόιδευαν, αλλά και δεν του έδιναν να φάει του καημένου του Ντάνου. Το
το στομάχι του γουργούριζε. Ώσπου κάποια στιγμή μία μυρωδιά του έσπασε τη μύτη. Κάπου μαγείρευαν. Από το παλάτι έρχονταν οι μυρωδιές. Στη σάλα του παλατιού ο βασιλιάς και άλλοι πρίγκιπες και παρατρεχάμενοι περίμεναν να φάνε. Αλλά το φαγητό τους φαινόταν το ίδιο εδώ και καιρό, άγευστο και βαρετό. Ο Ντάνος ξερογλύφεται και μια και δυο μπαίνει στο παλάτι και πηγαίνει τρέχοντας στην κουζίνα. Εκεί, απλωμένα πάνω σε μακριά τραπέζια, βλέπει ένα σωρό φαγητά. Του τρέχουν τα σάλια. «Πω, θα την κάνω ταράτσα», είπε, και άρχισε να τρίβει τα χέρια του πάνω από τα φαγητά. Έτσι όμως έριχνε κομμάτια μαϊντανού μέσα στα φαγητά. Και εκεί που ήταν έτοιμος να ορμήσει και να χορτάσει την πείνα του, εμφανίζονται ξαφνικά οι υπηρέτες και παίρνουν τα φαγητά και τα πηγαίνουν στη σάλα. Ο βασιλιάς και οι άλλοι άρχισαν να τρώνε και έμειναν ενθουσιασμένοι από τη γεύση που έδωσε ο μαϊντανός. Από τότε έχουν προσκεκλημένο σε κάθε γεύμα και δείπνο το μαϊντανό. Αλλά ο κακόμοιρος δεν μπορεί να φάει. Τον έρμο τον Ντάνο, πάλι το μαϊντανό θα κάνει στο τραπέζι.